Θα κάνουμε μια προσπάθεια και εμείς, κύριε Πρόεδρε, και σας ευχαριστώ πολύ. Ερχόμαστε, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να ακυρώσουμε σήμερα το αποτέλεσμα της περήφανης διαπραγμάτευσης της κυβέρνησης στους πρώτους μήνες της θητείας της. Της πρώτης φοράς αριστερά, όχι της δεύτερης φοράς αριστερά. Μιας ερασιτεχνικής, επικίνδυνης, σχεδόν σχιζοφρενικής διαπραγμάτευσης, η οποία μας έφερε εν τέλει δύο αποτελέσματα. Πρώτον, τους ελέγχους στην κίνηση κεφαλαίων. Αυτούς, μέσα σε άλλα, κυρώνουμε σήμερα. Δεύτερον, μια συμφωνία πακέτο, τη 12η Ιουλίου, χειρότερη και από αυτή που είχε απορρίψει η κυβέρνηση και εν τέλει ο ελληνικός λαός λίγες μέρες πριν με την πρόταση Juncker. Τα κυβερνητικά διαπραγματευτικά πειράματα επέφεραν εν τέλει το έμφραγμα στις ροές κεφαλαίων της ελληνικής οικονομίας, γιατί αποκλειστικά υπεύθυνοι για τα capital controls, αντίθετα με το αφήγημα που προσπαθείτε να πείσετε τον κόσμο, είναι η κυβέρνηση. Όταν ζητούσαμε να καταλήξετε σε μια συμφωνία αναχρηματοδότησης πριν τη λήξη του προγράμματος, στις 30 Ιουνίου, το κάναμε όχι γιατί πιστεύαμε στο κυβερνητικό σχέδιο, ούτε γιατί πιστεύαμε στη διαπραγματευτική σας τακτική ή στρατηγική, αλλά γιατί είχαμε επισημάνει πολλές φορές πως η αποτυχία στις διαπραγματεύσεις θα άφηνε την ελληνική οικονομία στο κενό. Με την οικονομική εμπιστοσύνη στο ναδύρ και άρα σε εκροές κεφαλαίων γιγαντιαίων διαστάσεων που θα καθιστούσαν την επιβολή capital controls μονόδρομο για την αποφυγή της πλήρους κατάρρευσης του ελληνικού τραπεζικού συστήματος. Είναι επικίνδυνη η ανάλυση και ρηχή που λέει ότι απλώς κάποιες δηλώσεις επέφεραν τα capital controls. Όσο και αν οι δηλώσεις βοηθούν ή αποτρέπουν, είναι η ουσία της πολιτικής κυβέρνησης που τα φέρνει. Με τρόμο όμως θυμάμαι και δηλώσεις κυβερνητικών στελεχών για το πώς σιγά σιγά οι Έλληνες συνηθίζουν το καθεστώς ελέγχων στη ροή κεφαλαίων. Ή πως οι ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ δεν έχουν καταθέσεις, άρα και τι μας νοιάζουν οι τράπεζες. Συνέχεια των οποίων είδαμε και από τον κύριο Στεβαστάκη για τα ζητήματα της παιδείας. Κατά τα άλλα, μετρημένος ο κύριος Στεβαστάκης. Πέρα από το γεγονός ότι αυτό αποκαλύπτει την δογματική πίστη της κυβέρνησης στο μοντέλο του κεντρικού οικονομικού σχεδιασμού, είναι και χαρακτηριστικό της άγνοιας των συνεπειών που επιφέρουν σε μια ανοιχτή οικονομία τα capital controls. Δεν τα περιμένατε, ούτε ξέρατε τι θα σημάνουν. Εστιάζοντας στις συνέπειες, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, βλέπουμε πως μετά την επιβολή των ελέγχων, οι εισαγωγές στη χώρα τον Ιούλιο μόνο, κατά τη διάρκεια της τουριστικής σεζόν, που έχουμε αυξημένες ανάγκες, παρουσίασαν κάψη 32%. Στο σύνολο των 19 κρατών μελών, η Ελλάδα καταγράφει τη δεύτερη μεγαλύτερη μείωση εξαγωγών και τη χειρότερη, μεγαλύτερη δηλαδή, μείωση των εισαγωγών. Για τέταρτο διαδοχικό μήνα μετά τους ελέγχους, τον Οκτώβριο, ήταν αισθητή η κάμψη της δραστηριότητας διακίνησης εμπορευματοκιβωτίων στο λιμάνι του Πειραιά. Σύμφωνα με στοιχεία της Κόσκο, καταγράφηκε πτώση 11,5% στη διακίνηση εμπορευματοκιβωτίων για τον Οκτώβριο, 16,4% τον Σεπτέμβριο, 39,2% τον Αύγουστο, 14,8% τον Ιούλιο. Πήρατε κάτι που είχαμε αρχίσει να θεωρούμε ως ένα από τα δυνατά χαρτιά της ελληνικής ανάκαμψης και μέσω της αποτυχίας και των ελέγχων και φυσικά εξαιτίας της τιτάνιας αβεβαιότητας το θέσατε σε τροχιά κάμψης. Οι επιπτώσεις της ανευθυνότητας δεν σταματούν εκεί. Το δίμηνο Ιουλίου-Αυγούστου χάθηκε 1 δις ευρώ ναυτιλιακού συναλλάγματος, μια μείωση της τάξης 12% σε σχέση με πέρσι. Ακόμα χειρότερα, την ίδια περίοδο η αβεβαιότητα οδήγησαν σε μείωση το ελληνικό νεολόγιο. Στις ήδη χτυπημένες κεφαλαιαγορές και αγορές χρήματος, η περήφανη διαπραγμάτευση, οι έλεγχοι επίσης επέφεραν την πλήρη απαξίωση του ελληνικού χρηματιστηρίου, του οποίου η κεφαλαιοποίηση αντιστοιχεί μόλις στο 22% του ΑΕΠ. Ο μέσος όρος στην Ευρώπη βρίσκεται στο 75%. Η χρηματιστηριακή αξία των ελληνικών τραπεζών από 29 δις τον Ιούνιο του 2013 έχει καταρρεύσει στα 3,9 δις τον Νοέμβριο του 2015. Αποτέλεσμα της αποξίωσης που φέρατε ήταν να χαθούν μαζικά
Ουσιαστικά 11,4 δις οι μετοχές του Χουσού στις τράπεζες στο τέλος του 2014. Θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε για πάρα πολλά. Ουσιαστικός αποκλεισμός των Ελλήνων επενδυτών από το χρηματιστήριο, στρεβλώσεις και δυσκολίες στις ασφαλιστικές και άλλες εταιρείες, όπως αμοιβαίων κεφαλαίων, που ουσιαστικά δεν μπορούν να διαχειριστούν το ενεργητικό τους. Εκεί βέβαια που το χτύπημα από την ανικανότητα ήταν πιο σφοδρό ήταν στο τραπεζικό σύστημα. Τα 15 δις αναγκών της παρούσας ανακεφαλαιοποίησης είναι σχεδόν αποκλειστικά δικός σας λογαριασμός. Στο πρώτο τρίμηνο του 2015 οι ελληνικές τράπεζες είχαν ανακοινώσει 74,5 δις ευρώ μη εξυπηρετούμενων δανείων. Το μέγεθος μετά το τελευταίο stress test τα φέρει στα 107 δις. Δικός σας λογαριασμός και αυτό. Οι ελληνικές τράπεζες αμέσως μετά και λόγω της επιβολής των ελέγχων έμειναν χωρίς γραμμές πίστοσης, trading lines από τις διεθνείς αγορές, δυσχεραίνοντας όχι μόνο τις δικές τους δραστηριότητες, αλλά και ζωτικές δραστηριότητες εξαγωγικών και εισαγωγικών επιχειρήσεων. Αυτά είναι η πραγματική οικονομία. Αυτά είναι η ανάπτυξη, για να καταλαβαίνουμε τι λέμε. Οι επιπτώσεις του εμφράγματος το οποίο επιφέρατε στην ελληνική οικονομία ακόμη ξετυλίγονται μπροστά μας και θα ξετυλίγονται τους επόμενους μήνες. Το βλέπουμε σε όλα τα μακροοικονομικά μεγέθη και το μόνο που μας έχει μείνει είναι να χαιρόμαστε επειδή δεν θα είναι μείον 2,5 ή 2,3 και θα είναι μείον 1,6. Αυτό είναι το επίτευγμά μας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, με αυτό το νομοσχέδιο που καλούμαστε να συζητήσουμε φέρνονται και μια σειρά διατάξεων που αξίζουν σχολιασμού και που είναι χαρακτηριστικές του μοντέλου διακυβέρνησης το οποίο εσείς υπηρετείτε και πιστεύετε. Ένα μοντέλο που είναι αδιαφανές, αναχρονιστικό, δογματικό και που αποσκοπεί στη δημιουργία μιας νέας κομματοκρατίας. Έχουμε κατ' επανάληψη αναδείξει και ερωτήσει τον Υπουργό Οικονομικών μέσω του κοινοβουλευτικού ελέγχου για τα θέματα που ρυθμίζει η ΠΝΠ του άρθρου 5. Στη συγκεκριμένη προβλεπόταν η καταπαρέκκληση κάθε γενικής ή ειδικής διάταξης απευθείας ανάθεση έργων με συμβάσεις ορισμένου χρόνου, διάρκειας μέχρι 3 μηνών, σε διακεκριμένους εμπειρογνώμονες. Φυσικά, οι νομικά πρόσωπα σε χρηματοπιστωτικά, νομικά και οικονομικά θέματα για την υποστήριξη της διαπραγμάτευσης της ελληνικής κυβέρνησης. Σχετίζεται αυτή η διάταξη με τις συμβουλευτικές υπηρεσίες των κυρίων Γκλεν Κιμ, Σόρου Σαμπαγιατή και λοιπόν αλλοδαπών συμβούλων του κυρίου Βαρουφάκη, οι οποίοι, από ό,τι συνεχίζουμε να διαβάζουμε στον τύπο, παραμένουν ενεργοί παράγοντες της διαπραγμάτευσης, παρόλο που ο κύριος Βαρουφάκης έχει από πολλού αποχωρήσει. Τι είδους συμβουλευτικές υπηρεσίες, σε τι θέματα, με τι αρμοδιότητες προσφέρουν αυτοί οι σύμβουλοι, γιατί η κυβέρνηση δεν δίνει αναλυτική κατάσταση των διεθνών συμβούλων οι οποίοι προσφέρουν τις υπηρεσίες τους, συμπεριλαμβάνοντας το κόστος αυτό, σε αυτές τα στοιχεία το κόστος και το ακριβές αντικείμενο. Δυστυχώς, ακόμα περιμένουμε απάντηση από το Υπουργείο Οικονομικών. Στο άρθρο 8 του νομοσχεδίου, που αναφέρεται στις συμβάσεις μίσθωσης και ναύλωσης πλωτών μέσων για την αντιμετώπιση των εκτάκτων αναγκών, εκεί προβλέπεται ότι αυτές λήγουν στις 31 Δεκάτου του 2015. Προφανώς, από τη μια μεριά εδώ φαίνεται για άλλη μια φορά ότι η κυβέρνηση αντιμετωπίζει βραχυπρόθεσμα και κοντόφθαλμα το προσφυγικό θέμα. Δεν προέβλεψε το εύρος της ανθρωπιστικής κρίσης και το εύρος του προβλήματος. Ούτε ετοιμάστηκε για τη διόγκωσή του. Απ' την άλλη, δεν βλέπουμε καμία πρόβλεψη για να ανακοινώνονται τα οικονομικά στοιχεία των συμβάσεων αυτών, ώστε να είναι γνωστό αν υπάρχει ορθή διαχείριση του εγχειρήματος. Τουναντίον, ακούστηκαν πολλά για τη διαχείριση των κονδυλίων αυτών. Και γράφτηκαν κιόλας. Στο άρθρο 9 βλέπουμε ξανά σημάδια για το πώς σκοπεύετε να φτιάξετε κομματικό κράτος. Με το άρθρο 3 προβλέπεται η αναδρομική ισχύ συμβάσεων ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου στο ΣΟΤΑ. Χαρακτηριστικά, ειδικός για τις πράξεις πρόσληψης και ανανέωσης των συμβάσεων εργασίας ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου των ΟΤΑ, που προβλέπεται δυνατότητα ανανέωσης, οι πράξεις αυτές ισχύουν από την ημερομηνία πρόσληψης ή λήξης της ανανεούμενης σύμβασης αντίστοιχα. Αρκεί να επισημανθεί ότι αυτή η ΠΝΠ εκδόθηκε στις 26/8, δηλαδή μετά την προκήρυξη των εκλογών. Άρα έρχεται η υπηρεσιακή κυβέρνηση να καλύψει τρύπες της δικής σας διακυβέρνησης. Με το άρθρο 4 του άρθρου 9 αφορά στις σχολικές καθαρίστριες. Προβλέπεται σύναψη συμβάσεων ορισμένου χρόνου αν δεν καλύπτονται οι ανάγκες των σχολικών μονάδων αναδήμου από το υπάρχον προσωπικό.
Πρώτα φέρνετε αυτό, την ίδια στιγμή που υπάρχουν χιλιάδες κενά σε καθηγητές. Σας θυμίζω, φέρατε ποινική για καθαρίστριες και τίποτε για καθηγητές. Αργότερα ακολουθούν κάποια άλλα. Αυτές είναι οι προτεραιότητές σας. Θα άνοιγαν λοιπόν τα σχολεία, αλλά υπήρχε λόγος για την ποινική μετά την προκήρυξη των εκλογών. Θα υπήρχε ο λόγος αν στοιχειωδώς έκανε η κυβέρνηση τη δουλειά της. Είναι ειρηνικό ότι καλούμαστε να ψηφίσουμε για αυτή τη διάταξη λίγες μέρες μετά την έκδοση της υπουργικής απόφασης του Υπουργού Οικονομικών για την καθαριότητα των κτηρίων των υπηρεσιών του Υπουργείου Οικονομικών. Προσλάβαμε τις καθαρίστρες πάλι στο Υπουργείο Οικονομικών. Καλώς, εγώ θα σας πω. Τις μετακινούμε στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Πιέζουμε τις υπηρεσίες για να φτιάξουμε ανάγκες καθαρίστρες και προσλαμβάνουμε καινούργιες. Αυτό ωραίο συστηματάκι μοιάζει. Ας περάσουμε λοιπόν να δούμε, εκτός από την κομματοκρατία, ένα άλλο δείγμα του επαρχιωτισμού με το οποίο προσεγγίζεται το σημαντικότερο ισοστρατηγικό μας πλεονέκτημα, την παιδεία. Με το άρθρο 12 και πιο συγκεκριμένα με το εσωτερικό άρθρο 6 αλλάζεται τον τρόπο επιλογής του πρίτανη. Ήδη αναφέρθηκε. Ενώ με τον προηγούμενο νόμο ίσχυε ότι ως πρίτανης μπορεί να εκλεγεί καθηγητής πρώτης βαθμίδας ΑΕΗ, της ημεδαπής ή αλλοδαπής, με ελληνική ηθαγένεια και άριστη γνώση της ελληνικής γλώσσας, με αναγνωρισμένο κύρος και σημαντική διοικητική εμπειρία, η ποινική το αντικαθιστά με ως πρίτανης εκλέγεται καθηγητής πρώτης βαθμίδας του οικείου ιδρύματος. Κλεινόμαστε όλο και πιο στενά σε στενά όρια στον εαυτό μας. Αυτός είναι ο ορισμός του επαρχιωτισμού. Ως συνεπακόλουθο καταργεί και τη διαδικασία για διεθνή πρόσκληση εκδήλωσης ενδιαφέροντος. Άριστο δείγμα των νοοτροπιών μπαλτά στην εκπαίδευση. Τέλος, με το άρθρο 10 του νομοσχεδίου ρυθμίζεται μια σειρά θεμάτων για την έναρξη σχολικής χρονιάς που κάθε άλλο παρά απρόβλεπτη ανάγκη δεν είναι για να χρειάζεται ποινική. Εάν χρειαζόμαστε ποινική για την έναρξη της σχολικής χρονιάς που γίνεται κάθε χρόνο την ίδια εποχή, τότε δεν μπορώ να καταλάβω τι νόημα έχει η λέξη και η πρόβλεψη αυτή του συντάγματος. Τι απρόβλεπτο υπάρχει στην ανάγκη για σχολικές καθαρίστριες, για μεταφορά των μαθητών, για ορομίσθιους και αναπληρωτές καθηγητές. Το απρόβλεπτο είναι ότι για τη σημερινή κυβέρνηση οι έννοιες του λειτουργικού προγραμματισμού και της επαγγελματικής διακυβέρνησης είναι άγνωστες. Πρέπει λοιπόν να ψηφίσουμε όχι, γιατί δεν μπορούμε να πούμε ναι στη δική σας κατάλυση της δημοκρατίας όλων μας. Ευχαριστώ.